Έπινε ήδη μπύρες στον μπαρ. Ναι, ρε. 10 λεπτά είναι κάτω. Τι λες, ρε? Για 2 ποτάκια λέει. Ήρθε. Τι λέτε, ρε μαλάκες? Είμαι η Κάη, ο Είμαι ο Ανδρέας. Ανδρέας. Και εγώ είμαι ο Λουκάς. Πού βρισκόμαστε, για πες. Βρισκόμαστε στο Πήλιο, Ωραία. συγκεκριμένα στο Χορευτό, στην παραλία του Χορευτού. Ανατολικό Πήλιο. Χορευτό κάμπ. Χορευτό κάμπ. Πώς ξεκίνησε η ιδέα? Λοιπόν, πώς ξεκίνησε η ιδέα, Η ιδέα ξεκίνησε εδώ, προϋπήρχε κάμπινγκ πριν Οκ. πάρα πολλά χρόνια. Υπήρχε ούτως ή άλλως δηλαδή στο μέρος εδώ. Ήταν κλειστό περίπου για μια δεκαετία. Εγώ έλειπα τότε στην Αθήνα. Είμαι από εδώ βασικά. Έχω φύγει Αθήνα. Λείπω και έρχομαι τα καλοκαίρια διακοπές. Έχει κλείσει το κάμπινγκ και βλέπω ότι το μέρος έχει αρχίσει και μαραζώνει λίγο. Δεν έχει ζωή. Και με πιάνει σε αυτό το ότι είναι και από εκεί κάτι να κάνουμε το μέρος, λίγο να το δει ο κόσμος. Όντως είναι ωραίο, δηλαδή έχει φύση, έχει πραγματάκια να κάνεις και ξεκινάει αυτή η ιδέα του τύπου να τη συζητιέται. Μήπως να κάνουμε το κάμπινγκ, να το δουλέψουμε ξανά. Βασικά έχω ξεκινήσει μόνος μου. Στην έχει βαρέσει Δεν έχει φλασιά. βαρέσει και προσπαθώ να ψήσω τον αδερφό μου. Ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Δεν έχει κάνει ποτέ κάμπινγκ. Ποτέ, ο τύπος δεν έχει κάνει ποτέ. Έτσι ξεκινάνε τα καλύτερα. Ναι. Και έχει αρχίσει να ψήσει με τον τύπο περίεργο. Έλα εδώ, είμαστε ωραία, στη φύση που θα πας, θα τρέχεις στην Αθήνα. Και τον έψησα. Ωραία, οκ. Πρώτη σεζόν. Πρώτη σεζόν ήταν δύσκολη, πολύ. Βέβαια δεν ξέρουμε και εμείς τη δουλειά, γιατί άλλο να πηγαίνεις για κάμπινγκ και άλλο να πρέπει να το μανατζάρεις. Δεν είχαμε καμία ιδέα τελικά. Δεν είχαμε απολύτως καμία ιδέα του τι γίνεται. Να βάλουμε μια σκηνή εδώ. Δηλαδή, δεν ξέραμε τίποτα τελικά. Απλά εγώ το είχα στο μυαλό μου ότι εντάξει, τι να είναι. Αφού και εγώ πάω για κάμπινγκ, κάνα σφυρί θα χρειαστεί να δώσεις. Αλλά τελικά δεν είχε καμία σχέση με αυτό. Πρώτη χρονιά δύσκολη, πολύ. Με υποστήριξη όμως από local εδώ. Είχαμε support, όντως, μπορώ να το πω. Σημαντικό αυτό, ναι. αυτό. Καλό αυτό, ναι. Και από την περιοχή και από το Βόλο, δηλαδή είχαμε support τα Σαββατοκύριακα, δηλαδή είχαμε όντως υποστήριξη. Άρα έλειπε όντως στην περιοχή. Το ζητούσε Μπράβο, η περιοχή αυτό. Έλειπε όντως στην περιοχή. Μετά πήρε ροή αυτό, άρχισε να δουλεύει, το βρήκαμε κι εμείς. Η σεζόν, ας πούμε, του χορευτού κάμπ είναι... Ξεκινήσαμε Μάη με Οκτώβρη, δηλαδή προσπαθήσαμε να κλείνουμε 1η Οκτωβρίου. Θέλαμε όντως να δώσουμε λίγο extend, αλλά έχει δυσκολία το μέρος, όχι από θέμα κόσμου τόσο, γιατί άμα το πουσάρεις θα δουλέψει, αλλά το μέρος έχει θέμα γιατί όντως κάνει κρύο. Ναι. Δηλαδή αν αλλάξει η θερμοκρασία του Σεπτέμβρη, μετά τις 15 εκεί, αν τυχόν και βρέξει, αλλάζει λίγο όλη η ενέργεια, οπότε δυσκολεύεσαι για έξω. Αρχίζει η δυσκολία. Αλλά γενικά το πιέζουμε εκεί, Μάη με τέλος Σεπτεμβρίου, αρχές Οκτώβρη. Μεγάλη σεζόν. Ναι, Αρκετά μεγάλη σεζόν. Γιατί είναι και το seasonality μέσα, τρέχεις full το καλοκαίρι ξαφνικά. Ναι. Οπότε όταν αυτό είναι πάνω από 3 μήνες, αρχίζει και γίνεται σκληρό. Σκληρό πολύ, ειδικά εκεί στο high season είναι σκληρό. Ξύλο. Ναι, είναι δουλειά 100% μετά. Δηλαδή λες, είναι δουλειά, εμείς δουλεύουμε όλοι. Εντάξει, με τα καλά του, γιατί ξυπόλυτοι είμαστε, θέλω να σου πω η θάλασσα δίπλα είναι. Αυτά είναι τα καλά. Ζηλεύουμε. Να μην είναι τα καλά. Δύσκολες αποφάσεις. Σου έχει αποτυπωθεί κάτι που είχε. Σου φάση δεν θέλω εγώ να το πω αυτό, ξέρω κάτι. Ναι, δύσκολες αποφάσεις. Μπορώ να πω ότι. Εντάξει, δύσκολες αποφάσεις 100% δεν είχαμε. Αυτό πήγε λίγο. Easy going. Ναι, easy going. Βασικά το αφήσαμε να δείξει μόνο του λίγο πώς θα πάει όλη η δουλειά και γενικά είμαστε για αυτής της νοοτροπίας. Πάει μόνο του, ρε παιδί μου, κάθεται. Νομίζω αυτή είναι και μια νοοτροπία που ταιριάζει στα κάμπινγκ γενικά. Ότι Ναι. θα το δούμε. 100%. Όπως σε πάει, κάνεις λίγο adapt. Και εσύ εννοείται με την αισθητική σου και το τι φαντάζεσαι, αλλά κάνεις και λίγο adapt στο. Δεν μπορείς να είσαι παράτερος τελείως. Θυμάσαι πότε ήταν, ας πούμε, χαρακτηριστικά η στιγμή που είπες ναι, ρε φίλε, αυτό θέλω να κάνω, το γουστάρω. Έτσι θα γίνει. Ναι, το θυμάμαι. Το θυμάμαι. Το είχα στο μυαλό μου ότι μ' αρέσει όντως αυτό. Γενικά είμαι και της θάλασσας, εγώ είμαι και του κάμπινγκ, είμαι της φάσης όλης αυτής. Αλλά αφού είχαμε ανοίξει ήδη 2 χρόνια,
Το 19 το είχα νιώσει 100% το vibe, ότι αυτό είναι. Δηλαδή αυτή η δουλειά μου αρέσει όντως, δηλαδή δεν μετάνιωσα καθόλου. Το ότι είχαμε εναρμονιστεί πλήρως, δηλαδή. Ναι. Ήμασταν εκεί. Είχαν φύγει τα δύσκολα τα περισσότερα. Ναι. Το 19 είχαν φύγει, είχες μάθει. Ναι, σε μια σειρά. Έρχονται πράγματα, αλλά λες αυτό είναι. Ναι, Μ' αρέσει αυτό. Αυτό το παλεύω δηλαδή. Λες αυτή τη δουλειά την παλεύω, δεν έχω πρόβλημα. Περίεργη στιγμή, αστεία στιγμή. Αστεία στιγμή, φίλε. Δεν έρχεται κανένας. Η πιο αστεία στιγμή είναι όταν ένα πρωί φέτος ξύπνησα. Ήμουν εκτός, ξυπνάω και βλέπω στο group. Πώς το έζησες αυτό, για πες λίγο. Θα σου πω τώρα 100%. Βλέπω στο group στη ρεσεψιόν, χαμός, παιδιά, φύσηξε αέρας χθες το βράδυ. Ένα ξύλο έσπασε, ξέρω εγώ, ένα πλατάνι. Πάρει καλά, δεν χτύπησε κανείς και τα λοιπά. Αλλά έχουμε γίνει μια ζημιά. Λέω, παιδιά, τι είχα ανοίξει τα μάτια μου μόλις. Κάνω έτσι, λέω, έγραφα, είναι όλα καλά, χωρίς να διαβάζω τη συνομιλία. Είστε όλα εντάξει, όλα καλά. Και όπως την κάνω τη συνομιλία, βλέπω ξύλο πάνω σε αμάξι. Το αμάξι διαλυμένο. Λέω, ρε φίλε, τι πάθαμε, τι έγινε, λέω. Που χτύπησε κάποιος, τι έγινε. Δεν προλαβαίνω να το κάνω όλο και ανοίγω όλα τα social media και βλέπω μετά από ένα βίντεο στο TikTok ότι είναι δικό σας τα αμάξι και λέω όλα καλά, ξανακοιμάμαι. Πώς έγινε αυτό, έτυχε σε εσάς. Να σου πω, άκου τώρα τη δικιά μου οπτική. Ξυπνάω 10 η ώρα. Λέω εγώ, τέλεια, work from anywhere. Πιο ωραίο. Ανοίγω πόρτα αμαξιού οδηγού, παίρνω τσάντα λάπτοπ και κατεβαίνω, ξεκινάω, βγαίνω εδώ. Και όπως κατεβαίνω, έρχεται ένας μάνα μου λέει, ρε φιλαράκι μου, λέει, να σε ρωτήσω κάτι. Μου λέει, γιατί τρέχουν όλοι πίσω σου. Και γυρνάω, κάνω έτσι, και είναι όλοι έξαλλοι. Ψάχνω να σε βρούνε όλοι. Ανεβαίνω, έρχεται ο ένας τρέχος, μου λέει, δεν μπορείς να πιστέψεις τι έχει γίνει. Και ανεβαίνω και βλέπω πάρτο, ξύλο πάνω εκεί. Ζημιά εντωμεταξύ. Όταν το είδες, πώς ένιωσες? Να σου με έπιασαν τα γέλια για αρχή. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν γίνονται αυτά. Σήμερα ο κατασκηνωτής, ο κάμπερ, ας πούμε, που έρχεται σε ένα κάμπινγκ, είναι διαφορετικός από παλιά, θεωρείς? Έχει αλλάξει λίγο το τοπίο? Έχει πολλούς κατασκηνωτές όπως ήταν παλιά, αλλά έχει και πάρα πολλούς καινούριους. Έχει περάσει μια φάση η οποία το κάμπινγκ όντως έγινε trend και εδώ. Δηλαδή θυμάμαι προδιετίας, τριετίας, είχε γίνει trend, δηλαδή έπρεπε να πας, να το δεις, να το βιώσεις. Οπότε ήρθαν πολλοί κατασκηνωτές οι οποίοι απλά πρώτη φορά το βλέπανε αυτό και μπορεί να μην ήταν και στην ιδιοσυγκρασία τους, αλλά ωραίο που το δοκιμάζεις. Οπότε έχει αλλάξει λίγο ο κατασκηνωτής και έχει γίνει και πολύ blend. Δηλαδή κάμπερς που κάνουν χρόνια κάμπινγκ είναι blend με παρέες οι οποίοι δοκιμάζουν τώρα και το προσπαθούν να το ζουν. Καλό είναι αυτό, βέβαια. Ωραίο, καλό είναι, αυτό θα λέω. Και επίσης εδώ το χορευτό και πρώτο πεντάστερο. Ναι. Και το πρώτο κάμπινγκ που ουσιαστικά μας έφερε πολύ κοντά στην έννοια του glamping. Ναι, νομίζω ήμασταν το πρώτο κάμπινγκ όντως που είχε κάνει αυτή την πρόταση. Το οποίο συμβάλλει full σε αυτό που λες, δηλαδή κάποιος που δεν έχει την εμπειρία και μπορεί να κόλλωνε, ρε παιδί μου, να πει τώρα πρέπει να αγοράσω σκηνές, καρέκλες, τι άλλο χρειάζομαι, δεν ξέρω, χάος. Ναι. Έρχεται ξαφνικά με το αμάξι του από το Βόλο, μπορεί να το αποφασίσει το ίδιο βράδυ. Μπράβο, ακριβώς. Να σκάσει εδώ και να τα έχει όλα έτοιμα. Όλα έτοιμα. Θα πάρεις την οδοντόβουρτσά σου. Είναι ένα νέο τοπίο αυτό. Ναι. Πάρει μια οδοντόβουρτσα και έλα. Και η πρώτη επαφή, επειδή είναι όλα λίγο πιο εύκολα, του είναι και έτσι πιο οικείο. Οπότε λες του χρόνου. Το πας σταδιακά. Ναι. Και όντως εμείς αυτό το είχαμε κάνει για αυτό το λόγο. Εγώ θυμάμαι είχα και πολλούς φίλους οι οποίοι δεν είχαν κάνει ποτέ. Ποτέ και μου λέγανε και λέω κάμπινγκ. Τι κάμπινγκ μου λέγανε. Θα πάμε κάμπινγκ. Τι είναι αυτό, ναι. Και θυμάμαι ότι ήταν πρόταση και για αυτό το λόγο. Δηλαδή ήθελα να φέρω πρώτα την πρώτη ζώνη, τους κοντινούς μου. Ελάτε να δείτε στη φύση, είναι ωραία, θα το μάθετε σιγά σιγά. Πώς πάει προς κλάμπινγκ όλο τρένο ή τι βλέπεις αυτό? Τι βλέπω, αυτή την περίοδο έχω παρατηρήσει την τελευταία διετία ότι τα κάμπινγκ τα οργανωμένα έχουν αρχίσει και πάνε προς τα εκεί, προς το glamping. Έχουν γίνει και άλλα, δηλαδή πάρα πολλά τώρα και με Dome στην Ελλάδα. Έχει διάφορα κάμπινγκ με εγκαταστάσεις. Έχω δει ότι πάνε εκεί και έχω δει ότι έχει αρχίσει και δουλεύει και το ελεύθερο πολύ. Δηλαδή έχει αρχίσει ο κόσμος και κατηγοριοποιείται όντως. Δηλαδή είναι οργανωμένοι και οι ελεύθεροι. Αλλά όντως η κατασκήνωση σαν κάμπινγκ πάει προς τα εκεί πολύ γρήγορα. Δεν ξέρω τώρα αυτό είναι καλό ή κακό.
Εμένα μου αρέσει το mixed. Δηλαδή, Οκ. μπορώ να πω ότι μου αρέσει η σκηνή, αυτό που γινόταν πάντα. Και γενικά όσο ανοίγει αυτό και ο κόσμος το γουστάρει, υπάρχει και μια έννοια λίγο έχουμε πήξει τις πόλεις, θέλω και λίγο φύση, δεν θέλω πάλι δωμάτιο, θέλω κάτι άλλο. 100%. Ωραίο είναι. Δηλαδή 100%. ανοίγει το τοπίο, αυτό που λέγαμε πριν, και υπάρχει και το μπλεντάρισμα και τελικά λειτουργεί θετικά για το activity, ρε παιδί μου. Ναι, μόνο θετικά λειτουργεί. Ναι. Μόνο θετικά λειτουργεί. Για σένα τι σημαίνει κάμπινγκ? Για μένα τι σημαίνει κάμπινγκ, είναι για μένα κάμπινγκ σημαίνει ξυπόλυτος πρώτα απ' όλα. Το ακούω. Έχω αυτό την τρέλα, θέλω να είμαι ξυπόλυτος. Θέλω να είμαι ξυπόλυτος, θέλω να είμαι στη φύση. Δεν αλλάζω με τίποτα αυτό ότι το βράδυ είσαι έξω, ρε παιδί μου, και μπορείς να δεις τον ουρανό. Είναι τέλειο αυτό, δηλαδή ειδικά το καλοκαίρι. Όταν είσαι στη φύση έξω, δηλαδή είναι τίποτα, σε πληρώνει. Αυτό με πληρώνει εμένα. Δηλαδή λες, είμαι εδώ, κοιτάς τα αστέρια, κοιτάς τον ουρανό, γίνεσαι ένα με τη φύση. Εναρμονίζεσαι στην ουσία, αυτό σημαίνει κάμπινγκ. Εναρμονίζεσαι. Σίγουρα ότι συμβιώνεις κιόλας. Γιατί αυτό βοηθάει στην εξέλιξη του ανθρώπινου είδους. Συμβιώνουμε πάρα πολύ μαζί. Γιατί είμαστε όλοι δίπλα. Και εγώ τρελαίνω, ειδικά και το βραδάκι, να χρειαστεί να φορέσω και λίγο τη σακετούλα, μα φυσάει λίγο. Τώρα είναι η περίοδος αυτή, ξεκινάει σιγά σιγά. Είναι ωραία, είναι ωραία. Στις πόλεις βράζουμε ακόμα, άστο τώρα. Είναι δύσκολα, μακριά. Ποιο είναι το πιο ωραίο πράγμα του να είσαι εδώ τώρα, να έχεις το κάμπινγκ, ξέρω εγώ, τι ελευθερία σου δίνει κάπως, πώς το βλέπεις? Ποιο είναι και το πιο δύσκολο ίσως, ναι, να έχεις ναι. ένα κάμπινγκ? Α, ναι, είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο. Για μένα είναι το ίδιο πράγμα. Το εύκολο είναι π.χ. αν είσαι σε τέτοια περιοχή όπως εδώ, ότι είσαι όντως μπροστά στη θάλασσα και είναι η αμμουδιά, θάλασσα, είναι η παραλία. Αυτό το βλέπεις εδώ. Λες, είμαι εδώ, δεν είμαι στην πόλη. Το οποίο είναι και το δύσκολο. Γιατί όταν έχεις δουλειά, το βλέπεις και λες, τι γίνεται, δεν μπορώ να πάω. Έχω να πάω 10 μέρες. Πρέπει να κάνεις μπαρ σήμερα. Ναι, τι γίνεται τώρα. Δηλαδή, έχω να πάω 8 μέρες στη θάλασσα και είναι μπροστά μου. Είναι το ίδιο πράγμα. Άλλες δυσκολίες που αντιμετωπίσατε? Εντάξει, έχει δυσκολίες. Έχει δυσκολίες γιατί είναι έξω η δουλειά. Δηλαδή, είναι όλα έξω, είναι εκτεθειμένα. Η μεγαλύτερη δυσκολία που έχει, δηλαδή, θεωρώ το κάμπινγκ είναι ότι είναι όλα εκτεθειμένα. Είναι η δουλειά έξω, δηλαδή ο κόσμος μένει έξω, έχει μια συνεχώς άγχος, δηλαδή αν είναι όλα καλά. Έχετε αντιμετωπίσει δυσκολίες? Πριν από 2 χρόνια ήταν. Πριν από 2 χρόνια στην εκπνοή, ακριβώς το 90, λίγες μέρες πριν κλείσουμε, ο καιρός άλλαξε τελείως. Δηλαδή ξαφνικά θυμάμαι οι μέρες ήταν πάρα πολύ ωραίες το Σεπτέμβριο. Είχε φοβερές μέρες, κάναμε μπάνιο κάθε μέρα, είχε χαλαρώσει, ήταν τρομερά και ξαφνικά ο καιρός αλλάζει. Έδινε βροχή τα μετεωρολογικά, αλλά δεν περιμέναμε ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Έριξε βροχή με αποτέλεσμα να γίνει καταστροφή πολλά χιλιοστά. Η περιοχή υπέστη ζημιές βασικά παντού, σε όλη τη χώρα δηλαδή γίνανε ζημιές πάρα πολύ μεγάλες. Και εμείς επειδή είμαστε στο δέλτα, στην ουσία του ποταμού, πάθαμε μεγάλη ζημιά εδώ. Πολύ μεγάλη ζημιά. Δύσκολο κι αυτό. Ναι, και εκείνες μέρες ήμουν πολύ στρεσαρισμένος γιατί είχαμε μέσα, είχαμε επισκέπτες, είχαμε ειδοποιήσει ότι θα γίνει αυτό, αν και εγώ δεν το πίστευα ότι θα γίνει. Ότι εσείς είχατε πει ότι για βροχή ή ότι θα γίνει τώρα λίγο χαμούλης? Ότι θα βρέξει πάρα πολύ, θυμάμαι, μας είχαν πάρει τηλέφωνο, μας είχαν στείλει και email και από το Υπουργείο, ότι να ειδοποιήσουμε για κενώσεις και τα λοιπά, ότι υπάρχει πιθανότητα να γίνει. Το είχαμε ειδοποιήσει, είχαν πάρει όλοι από μόνοι τους ευθύνη ότι θα μείνουμε. Και τελικά τρέχαμε όλοι πανικόβλητοι, παιδιά. Ήσουν εδώ. Ήμουν εδώ. Εγώ έχω έρθει να κάνω διακοπές τότε, γιατί έλειπα για δουλειά και λέω πάω την τελευταία εβδομάδα χορευτώ, να ηρεμήσουμε, να το κλείσουμε, να είμαστε τέλεια. Και γίνεται χαμός. Εδώ περνούσε παντού νερό. Παντού, παιδιά, νερό, δεν καταλαβαίνετε. Έβλεπα τα δέντρα να φεύγουν, να πέφτουν και ήταν πραγματικά πρωτόγνωρο αυτό. Αλλά εντάξει, η φύση αποφασίζει. Η φύση αποφασίζει. Και είναι αυτοί εκεί και τι κάνουν. Ναι, η φύση αποφασίζει αφού ήθελε το δρόμο της. Πάμε στα χαρούμενα τώρα. Πάμε στα χαρούμενα. Γίνεται ένα πάρτι κάθε χρόνο στο χορευτό. Μίλησε μας λίγο γι' αυτό. Λοιπόν, κάθε χρόνο, έχουμε ξεκινήσει το 19 και γίνεται κάθε χρόνο ένα πάρτι. Πλέον είναι φεστιβάλ. Μπράβο. Ξεκίνησε ως πάρτι και πλέον είναι διήμερο φεστιβάλ που το κάνουν τελευταία εβδομάδα του Ιουλίου.
ηλεκτρονική μουσική, έχει επισκέπτες, έχει πολύ ωραίο vibe, το show είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι από τα highlight δηλαδή του... Γίνεται στο χώρο του κάμπινγκ. Γίνεται στο χώρο του κάμπινγκ, ναι. Γίνεται στο bar. Οριοθετούμε ένα μέρος το οποίο γίνεται εκεί όλο το dance floor, δηλαδή το dance area. Θα στήσουμε το stage. Φέτος για πρώτη φορά είχαμε βάλει και δεύτερο stage μέσα. Χαμός. Ναι, Πάνω είχαμε εδώ. stage εδώ μέσα, ναι. Τέλειο. Δεύτερο. Και Που τι- ήταν day, δούλευε τη μέρα αυτό. Καλά. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Είχε πολύ Ναι, ενδιαφέρον ρε φίλε. αυτό. Πανόραμα. Ναι, Έτσι. μπράβο, ναι. Ναι. Εμείς δηλαδή ήμασταν εδώ, περισσότερο ήμουν εδώ. Τη μέρα ήταν πάρα πολύ ωραίο το stage. Έπαιζε 5 με 10 και ήταν τέλειο. Τι Και μετά άνοιγε έτσι. το μεγάλο, το Σούπερ. κάτω, δηλαδή στο μπαρ κάτω έχουμε το μεγάλο. The place to be. Ναι, πολύ ωραία φάση αυτή, δηλαδή ήθελα πάντα να το κάνω αυτό. Είναι ωραίο ρε φίλε, γιατί αυτό, δηλαδή εγώ όσο σε ξέρω αναγνωρίζω στοιχεία δικά σου μέσα σε αυτό και είναι ωραίο που έχεις καταφέρει να το κάνεις και Μπράβο. το απολαμβάνει και ο κόσμος και όντως έχει απήχηση, γιατί λες έχει κόσμο, είναι Ναι. χαμός και είναι τέλεια. Αυτό Ναι, είναι το... ναι, έχει κόσμο. Είναι ωραία ρε φίλε. Γενικά προσπαθώ να κάνω ό,τι μ' αρέσει. Ναι. Μπράβο, ναι. Δηλαδή- Γιατί το μερακλώνεις κιόλας και το κάνεις. Ναι, και- γιατί το νιώθεις. Άμα σ' Καλά αρέσει κάνεις. κάτι, όντως το νιώθεις και δίνεις effort σε αυτό. Δηλαδή θα Ακριβώς. προσπαθήσεις γι' αυτό, αφού σ' αρέσει. Τώρα, άμα είσαι κόντρα, Ούτε εσύ θα περάσει καλά. δεν θα περάσει ούτε καλά, βγει και δεν αυτό το καλό. 100% δεν το δίνεις. Από τα πιο ωραία βράδια που έχει ζήσει είναι μέρα φεστιβάλ. Ναι, ναι, Top. top. Από τα πιο, ναι, έχω ζήσει. Γενικά έχουμε κάνει πολύ ωραία βράδια εδώ. Πάρα πολύ ωραία Έχω βράδια. κάνει και εγώ ωραία βράδια. Μα έχουμε κάνει και μαζί. Κι ας μην ήταν Και με φεστιβάλ. κοινούς φίλους έχουμε Ναι, κάνει ναι, ωραία βράδια. κι ας Περάσει μην πολύ ήταν ωραία φεστιβάλ. βράδια, ναι. Γενικά έχει το μέρος κάτι. Δηλαδή λέμε κάμπινγκ, οκ, είναι κάμπινγκ. Αλλά το βράδυ του είναι διαφορετικό. Δηλαδή είναι αυτό που γίνεται στο μπαρ. Εμένα το μπαρ αυτό κάτω Ναι. είναι η αγάπη μου. Δεν γενικά, έχει δηλαδή. κάτι, έχει κάτι. Έχει Δηλαδή έχει κάτι. Και οι πιο τολμηροί μένουν μέσα σε 6-7 Ναι, θα να δουν δουν ήλιο. sunrise Θα λίγο, δουν ήλιο, ναι, θα δουν ήλιο. Είχαμε μια περίοδο που βλέπαμε ήλιο κάθε μέρα. Έτσι. Κάθε Ο μέρα. Αντρέας φέτος που είχε έρθει, μέτραγε, μας έστειλε στην ομαδική κάθε μέρα. 3 στα 3 λέει. Έκανες, σε Ναι, τέτοιο. ναι. Γιάσαν οι άλλοι. Έχω καιρό να το κάνω εγώ το σερί αυτό. Τι θα έλεγες σε κάποιον που δεν έχει πάει ποτέ στη ζωή του για κάμπινγκ? Να πάει. 100%. Σωστό. 100% πρώτα να πάει. Δηλαδή και ενδιασμούς να έχεις, έστω ένα βράδυ πρέπει να πας να το δεις. Πιστεύω ότι όποιος πάει ένα βράδυ θα καταλάβει την έγκλη του. Ελπίζουμε τουλάχιστον να το καταλάβει. Ναι, γιατί είναι ωραία. ναι, ελπίζω να το καταλάβει όντως. Είναι ωραία. Να βρει δηλαδή το κατάλληλο σημείο που αρμόζει στα θέλη του και να το δοκιμάσει. Πραγματικά δεν πιστεύω ότι υπάρχει λόγος κάποιος να μην το κάνει αυτό. Δηλαδή τώρα και με το glamping. Δεν θες καν εξοπλισμό. Ναι, δεν θες τίποτα. Απλά δοκιμάσαι. Μπαίνεις στα μάξια και έρχεσαι εδώ Ναι. απλά. Ναι. Απλά δοκίμασε κάτι καινούριο. Ναι, κάνε κάτι άλλο από Κάνε αυτό κάτι που άλλο ήδη αυτό που κάνεις. κάνεις, όντως. Κάνε κάτι άλλο. Και εμείς μετά κάνουμε πολύ κάμπινγκ, δεν κάνουμε τα άλλα. Πρέπει να κάνουμε και εμείς μια δοκιμή σε κάτι άλλο. Και σε κάποιον που θα ερχόταν στο χορευτό συγκεκριμένα, τι tip θα του έδινες? Έτσι ένα... Τι tip θα του έδινα, γενικά το μέρος εδώ μου αρέσει εμένα πάρα πολύ. Εντάξει, είμαι και από εδώ, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω να έρχονται εδώ, να έρχεται κόσμος, γιατί θέλω να έρχεται να βλέπει την περιοχή σε περιοχή. Η περιοχή έχει κάτι έτσι, έχει μείνει με την καλή έννοια στο 80's. Καταλαβες, αλλά με την καλή του πλευρά. Είναι το μέρος του, έχει ένα ρομαντισμό περίεργο, είναι η παραλία του όντως ιδιαίτερη, η περιοχή γενικά είναι όντως πολύ όμορφη. Θεωρώ ότι πρέπει να περάσεις να το δεις αυτό το μέρος για 2 μέρες, δηλαδή χρειάζονται. Εμένα με τρελαίνει και το θάλασσα βουνό σε 1/4. Είναι ξέρω τρομερό. εγώ. Απόλυτος συνδυασμός. Ανεβαίνεις από εδώ με το κοντομάνικο, φτάνεις αγορά, ξέρω εγώ, και πρέπει να αντιθείς. Ναι, δηλαδή. με το που φτάσεις στο βουνό, δηλαδή στο 20 λεπτό, κάνει κρύο. Ναι. Τέλος, κανονικό κρύο. Είναι ωραίος συνδυασμός, πολύ. Νόμιζα αυτά Ωραία, είναι. μια χαρά. Μυρίτσα ήπιαμε. Εγώ ακόμη έχω. Για μας. Εγώ ήπια μπυρίτσα. Στα Λιμία, Σίγουρα θα πιάλει μία.